CB 1000R, τι ωραία μοτοσυκλέτα. Τώρα είδαμε στην EICMA του 2024 και τον αντικαταστάτη για το 2025, δηλαδή το Hornet, το καινούριο Hornet. Όμορφη μοτοσυκλέτα, καλή μοτοσυκλέτα και τα σίδερα έχουν μια περίεργη ιστορία. Έχουν την άνοιξή τους, ανθίζουν και μετά σαν τη λάντζα που είναι από πίσω μας που κάποτε ανθούσε και κουβαλούσε πράγματα, σαπίζουν. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα κρατήσουμε παραπάνω από αυτά τα όμορφα σιδερένια πράγματα, ζωντανά και ανθυρά. Λοιπόν, ας δούμε τώρα όμως αυτή τη μοτοσυκλέτα που είναι στην απόλυτη άνθησή της και είναι για αναβάτες που ζουν και αυτοί τη δική τους άνθηση, τη δική τους άνοιξη, τη δική τους ωραία εποχή της νιώτης. Για να μην νομίζετε ότι βλέπετε και κάποιον άλλο, εγώ είμαι, έτσι, ο Γιάννης της καρδιάς σας. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε μία μοτοσυκλέτα η οποία έχει έναν εξαιρετικό κινητήρα, να ξεκινήσουμε από αυτόν, ο οποίος είναι τετράχρονος, τετρακύλινδρος, έχει 2 κεντροφόρους επικεφαλής και αποδίδει 143,5 άλογα στις 10.500 στροφές και 104 Nm στις 8.250 στροφές. Έρχεται πολύ γλυκά, έρχεται πολύ ωραία. Έχει ένα κυβότιο 6 ταχυτήτων για να το μανατζάρεις και εάν δεν θες να είσαι η Μπέρτα του Σούπερμαν, για αυτό το λόγο να μην πηγαίνεις ποτέ πάνω από 170-180 χιλιόμετρα. Αν και υπάρχει αυτό το aftermarket μικρό φεριγκάκι. Εγώ που προσπάθησα να το πάω, άρχισα να αισθάνομαι λίγο Σούπερμαν και το κατέβασα. Λοιπόν, κατά τα άλλα, είναι μια πολύ γρήγορη μοτοσυκλέτα για να την πέφτει σε άλλους στα φανάρια. Γιατί μπορεί να μην είναι σωστό και φρόνιμο και έξυπνο να χρησιμοποιήσεις αυτό το κινητήρα στις μεγάλες ταχύτητες, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο να τον χρησιμοποιήσεις σε ψιλοτζαμπουκάδες καθημερινούς και όχι μόνο, ξέρετε τώρα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αυτή η μοτοσυκλέτα φρενάρει με το Kiko φρένα, τα οποία ήταν μια ωραία έκπληξη για μένα, δεν τα περίμενα τόσο καλά. Είναι 4 μπιστόνια μπροστά, 2 δαγκάνες, 2 μπιστόνια πίσω και είναι πάρα πολύ ευχάριστα. Βέβαια, έχει κάνει την κυφτιά η Honda εδώ πέρα, σε μια εποχή που οι Κινέζοι πριν από 10 χρόνια βάζαν στα σκούτερ τρικάναλα ABS, αυτοί έχουν βάλει δικάναλο. Εντάξει, σε λαβή. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τα φρένα αυτά υποστηρίζονται από αναρτήσεις οι οποίες δεν είναι επαρκείς. Αν κινηθείς βέβαια στα χιλιόμετρα που έχει ο χαρακτήρας της μοτοσυκλέτας, εντάξει, μια χαρά το σταματάνε το μηχανάκι και οι αναρτήσεις, γιατί τα φρένα πάντα είναι καλά. Αλλά αν κινηθεί σε μεγάλες ταχύτητες, δεν μπορεί αυτό το πυρούνι να υποστηρίξει αυτά τα υπέροχα φρένα. Το δε ψαλίδι πίσω χαρακτηρίζεται, ανεξάρτητα με τη λειτουργία του ή όχι, σαν κόσμημα. Αυτό δεν είναι ψαλίδι, είναι κόσμημα. Μαζί με τη ζάντα και με το εξτρά, το εξατμισάκι που έχει φάλει ο Γιώργος μας, είναι ένα κόσμημα το μηχανάκι. Λοιπόν, έχει ένα πάρα πολύ όμορφο υποπλαίσιο βιδωτό. Το μηχανάκι έχει σιδερένιο σκελετό, χρησιμοποιεί σαν φερόμενο μέρος του σκελετού το κινητήρα και αυτό το κάνει πάρα πολύ ελαφρύ, στα 212 κιλά. Λοιπόν, το μηχανάκι έχει μια καλή ποιότητα κατασκευής. Αυτό έχει 5.000 χιλιόμετρα, αν και είναι 2 ετών. Είναι σε άψογη κατάσταση, δεν έχει πουθενά το παραμικρό και τα προγράμματά του είναι 3, τα οποία έχουν και του ιδιοκτήτη πρόγραμμα, το οποίο ρυθμίζει τα 3 πράγματα στο level που θέλει. Το P, δηλαδή το power, εμφανίζονται και στο ρολογάκι 3 κυκλάκια και αναλόγως σου δείχνουν. Το P το power, το EB το οποίο είναι το engine brake και το T το οποίο είναι το torque control. Από τα 3 συστηματάκια το engine brake δεν κάνει και μεγάλες διαφορές κλπ. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι ωραίο, η θέση οδήγησης του είναι καλή και αν θέλετε να δείτε τα πάντα και να ξέρετε
μάθετε παραπάνω για αυτό το μηχανάκι, θα πρέπει να δείτε το κανονικό μας βίντεο, το οποίο φυσικά είναι στα αγγλικά και έχει και ελληνικούς υπότιτλους. Μέχρι τότε όμως, και για να συνεχίσει αυτό το Garage Episode, αυτά είναι αρκετά. Εδώ είμαστε λοιπόν με τον Γιώργο στην Τεκνάκη. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν έχω νέα παιδιά με νέα μηχανάκια, γιατί συνήθως στην κατηγορία μου, ξέρεις, μιλάω, Γιώργο, με κάτι για παλαιικούς τύπους, με κάτι VFR, με κάτι άλλα, κάτι ξεχασμένα, κάτι τέτοια. Ενώ εσύ τώρα είσαι ένα νέο παιδί με ένα νέο μηχανάκι ευχάριστο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα σε ρωτήσω γιατί το μηχανάκι έχει τόσο λίγα χιλιόμετρα. Λόγω του ότι αγοράστηκε πριν λίγους μήνες και ο προκάτοχος του, από ό,τι πληροφορίες έχω από τον έμπορο που αγοράστηκε η μοτοσυκλέτα, την πήρε με λάθος σκεπτικό. Ναι. Με αποτέλεσμα εγώ να την αγοράσω με 500 χιλιόμετρα. Η μηχανή ήταν άστρωτη όταν την πήρα, παρόλο που ήταν 2 χρόνων ήδη. Ναι. Αυτό που παρατήρησα είναι αυτό που θα το έλεγα δεν του φαίνεται. Γιατί το βλέπεις έτσι στο design του, το πιο κλασικό, το πιο, όπως αναφέρει και στον τίτλο της μοτοσυκλέτας, το μοντέλο νέο Sport Café. Έχει αυτό το καφέ, το Sports Café. Εννοείται είναι για να πας καφέ, μην μπερδεύεσαι. Ναι, να πας σε ένα καφέ. Μαζί με το κομμάτι. Όταν ανεβαίνεις πάνω σε παραπέμπει πιο πολύ σε σπόρο οδήγηση, σε πιο μαχητική. Δεν είναι τόσο... Δεν είναι τόσο classic. Δεν είναι τόσο classic όσο είναι η εμφάνισή του. Δεν θέλω να σε φοβήσω, αλλά ένα καφέ κανονικά είναι πάρα πολύ σπορ μηχανάκι. Το γνωρίζω αυτό. Εντάξει, δεν θέλω να σε φοβήσω. Όχι. Έτσι, είναι δηλαδή τερματισμένο σπορ μηχανάκι. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω ακόμα μία ερώτηση τώρα πριν προχωρήσουμε στα υπόλοιπα. Εσύ έχεις μια καλή εμπειρία στις μοτοσυκλέτες, το ξέρω. Από μικρό έχει και ο πατέρας σου με τα χουζαμπερκάκια, με τα μηχανάκια σου, με το ένα με το άλλο. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω τι μηχανάκι ήταν το μηχανάκι που οδηγούσες πριν από αυτό, πριν αγοράσεις αυτό. Ήταν η προκάτοχος αυτού του μηχανακιού, καμία σχέση απολύτως. Ήταν η προηγούμενη γενιά. Πάλι CB1000 το ονόμαζε η Honda. Το Hornet. Hornet το ονόμαζε το 600, το 1000 το είχε χωρίς το Hornet. Ωραία. Ήταν σκέτο. Πάλι ήταν τετρακύλινδρο, τετράχρονο, υδρόψυκτο. Απέδιδε λιγότερα άλογα, ήταν στα 123 άλογα αν θυμάμαι καλά. Με 8 νιουτόμετρα ροπή σε σχέση με αυτό που έχει 10. Και σε ευχαριστούσε κατά την ίδια έννοια που αποφάσισες να αγοράσεις το ίδιο μηχανάκι και στη συνέχεια? Ήμουν αρκετά ευχαριστημένος. Ήταν πιο φιλικό, η αλήθεια είναι, από αυτό, λόγω υποδύναμης και ροπής. Αλλά είχε πολύ στέρηση, ακόμα πιο πολύ από αυτό, στο θέμα μπροστινής ανάρτησης. Ναι. Δεν ξέρω με τι σκεπτικό το πήγαν οι κατασκευαστές, αλλά αν μιλήσουμε ότι σαν αναβάτης είμαι στα 100 κιλά, με εργοστασιακό πλήρες στο μπροστινό, τέρμα σφιγμένο, δεν έμπαινε στη σωστή ρύθμιση ώστε να δουλέψει σωστά η ανάρτηση. Στερούσε υπερβολικά μπροστά. Ήθελε να του βάλεις έξτρα ελαττήρια και αναβάθμιση. Εδώ θεωρείς δηλαδή ότι η δουλειά στην ανάρτηση είναι καλύτερη? Είναι πιο ολοκληρωμένη. Όχι τέλεια, πιο ολοκληρωμένη. Και αν τώρα εγώ ερχόμουν δεδομένα ότι είμαστε το 2025 και παρουσιάστηκε φέτος το καινούριο μοντέλο, το οποίο το ονομάζει Hornet, αν θυμάμαι καλά, και σου λέω δώσε μου αυτό για να πάρεις το καινούριο, δεν θα το έκανα. Πάντα είναι οπτικό το θέμα, γιατί δεν το έχουμε καβαλήσει στο άλλο για να ξέρουμε. Αυτό ένα είναι ότι δεν το έχουμε καβαλήσει, αλλά άμα μιλήσουμε για κομμάτι οπτικό δεν θα το άλλαζα. Σ' αρέσει πολύ δηλαδή? Μπορεί να είναι και στο χαρακτήρα μου, επειδή μου αρέσουν οι πιο παλιές μηχανές, το πιο έτσι κλασικό στυλ μοτοσυκλέτας. Γιώργο, σαν τη μαμά σου, είσαι και εσύ μάγειρας. Είμαι που να μην ήμουνα. Και μαγειρεύεις εκεί στο μαγαζί το καταπληκτικό που έχει ο μπαμπάς σου. Σε αυτό το καταπληκτικό μαγαζί, ναι. Λοιπόν, εάν ήτανε φαΐ, τι φαΐ θα ήτανε? Τώρα μου βάζεις δύσκολα. Και γιατί? Λοιπόν, αυτό θέλει σκέψη. Αλλά θα έλεγα ότι θα ήταν ένα φαΐ που όταν θα το δεις μπροστά σου είναι προσεγμένο μέχρι την τελευταία του λεπτομέρεια, αλλά γεμάτο γεύση. Δεν μπορώ να το εκφράσω αλλιώς. Θα ήταν γκουρμέ ή θα σε γέμιζε?
Θα ήταν δηλαδή χορταστικό ή γκουρμέ? Ή και τα δύο? Θα σε γέμιζε πρώτα εσωτερικά και θα κλείνει με το οπτικό του κομμάτι. Να το πούμε δηλαδή τσιγαριαστό. Λίγο πιο μοντέρνο, κάτι ενδιάμεσο στο γκουρμέ με το παραδοσιακό. Χοιρινό με το σέλινο. Γιατί όχι. Να το πούμε εκείνο το στιφάδο που φτιάχνει η μάνα σου που τα κάνει μπουρεκάκια μετά τα κομμάτια του κουνελιού. Το κουνέλι. Ναι. Όχι, Να το πούμε το χάμπουργκερ που είναι με τον ατμό, το καπνιστό. Είναι αρκετά γκουρμέ, ναι, και χορταστικό. Θα το έλεγα. Το βρήκαμε. Λοιπόν, είναι το χάμπουργκερ που σερβίρει με τον ατμό. Αυτό είναι το ωραίο. Λοιπόν, προχωράω τώρα και θέλω να σου κάνω κάποιες ακόμα ερωτήσεις. Βολεύεσαι απάνω εκεί? Η αλήθεια είναι ότι την πρώτη φορά που έκατσα πάνω, όχι. Είναι βολικό, γιατί? Το περίμενα λίγο πιο άνετο. Σε ενοχλεί, δηλαδή σε ενοχλεί το η περίμενα. Θέση, ναι. Σε ενοχλεί η θέση ή το πάχος της σέλας? Πιο πολύ μου αισθάνθηκα περίεργα η θέση του ποδιού, ότι είναι αρκετά... Είναι πιο σπορ, είναι πίσω. Είναι πιο... Σε βάζει από μόνο του με το που κάτσεις πάνω να τραβηχτείς πίσω, να κουμπίσεις εδώ πέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθεις μπροστά. Ωραία. Και προχωράμε τώρα. Ο πίσω που είναι εδώ πέρα σαν τον παπαγάλο. Ο πίσω εκεί είναι ένα θεματάκι, αν και το μηχανάκι το πήρα για μένα. Δεν σκέφτηκα το συνοδηγό. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Ο συνοδηγός, άμα θέλεις, πάρει μηχανάκι λοιπόν. Αυτός. Και συζητάμε τώρα και λέμε, γιατί έβαλες την εξάτμιση αυτή, την είχε ή την έβαλες εσύ? Την έβαλα εγώ λόγω του ότι αισθητικά μου χαλούσε το μάτι, ότι έκρυβε τη ζάντα. Ναι. Που είναι μια πάρα πολύ ωραία ζάντα κατά μένα. Είναι εξαιρετικό. Σύνο ότι είχε και ένα βάρος στο τελικό του, γιατί λόγω Euro. Ναι, ήταν πολύ σφιγμένο. Ευχαριστούμε πολύ για αυτά τα Euro. Είχε όλους τους καταλύτες μέσα, οπότε το έκανε αυτομάτως και ογκώδες και βάρησαν τελικό για μια τέτοια μοτοσυκλέτα. Εκτός από το οπτικό που είναι εξαιρετικά όμορφο και εκτός από τον ήχο που είναι wow, stereo mic, διαφορά στην απόδοση? Το έχει συνδυάσει με κάποια φίλτρα ή οτιδήποτε άλλο? Όχι, η μοτοσυκλέτα φοράει μόνο ένα τελικό και η ζελατίνα σαν έξτρα μπροστά. Δεν έχω δει μεγάλη διαφορά. Με ένα φίλτρο κάτι μπορεί να κάνει, μπορεί να παρατηρήσουμε κάτι, σαν τελικό να του έχει δώσει λίγο πιο χαμηλά, να το έχει κάνει πιο γραμμικό, πιο ελεύθερο. Πάει δηλαδή, ξέρω εγώ, αντί για τις 10,5 τις 9,5. Ναι, πολύ μικρές διαφορές που πιστεύω ότι τις καταλαβαίνεις μόνο στα νούμερα. Ωραία. Και θέλω να σου κάνω τώρα εδώ πέρα και μια άλλη ερώτηση. Αν του άλλαζες κάτι, τι θα του άλλαζες? Να του βγάζα τη σέλα του συνοδηγού και να του βάζα το μονόσελο που βγάζει. Τελειοποιεί όλο το μηχανάκι. Κοκοβιό δηλαδή. Το κοκοβιό, ναι. Μετά, Γιώργο μου, θα ερχόσουν με μελανισμένα μάτια, με χτυπημένες μύτες, με τσιρότα. Εντάξει, μικρό κακό. Δεν πειράζει. Θα παίρνω στο παπουδίστικο του πατέρα σου να κουβάλα στο. Ναι, το ξεχασμένο. Το ξεχασμένο είναι αυτό το VFR. Λοιπόν, ναι. Ωραία. Λοιπόν, Γιώργο μου, θα ήθελες να πεις κάτι, οτιδήποτε είναι αυτό σχετικά με το μηχανάκι? Κάτι που δεν το συζητήσαμε, δεν το ρωτήσαμε, κάτι που θα ήθελες να πεις? Σχετικά με το μηχανάκι γενικά. Σχετικά με το μηχανάκι. Σχετικά με το μηχανάκι. Πιστεύω ότι δεν έχεις κάτι παραπάνω να πεις, μόνο και μόνο που το βλέπεις σε καλύβι. Ωραία. Οπτικά καλύβι. Και προχωράω από αυτό και σε ρωτάω, για ποιους αναβάτες θεωρείς ότι προορίζεται το μηχανάκι? Ποιοι θα κάνουν καλά να το πάρουν και ποιοι δεν κάναν καλά που σκεφτήκαν να το πάρουν? Κατά τη γνώμη μου. Πάντα μιλώντας κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι για αρχάριο. Δεν είναι first bike που λένε. Δεν είναι για πρώτο μηχανάκι. Εντάξει, 1000 κυβικά δεν είναι για first bike, προς Θεού. Ξεκάθαρα. Πιστεύω ότι αυτό το μηχανάκι θα το αγόραζε ένας όπου έχει μια μικρή εμπειρία τουλάχιστον σαν αναβάτης σε τέτοιες κατηγορίες. Να το πω, δεν ξέρω, μπορεί να είναι πολύ και πιστεύω ότι θα μπορούσε να καλύψει. Λάθος θα τα ανακαλύψει, να το πω. Πιστεύω ότι θα το παίρνει και ο 50, χωρίς να κρίνουμε, ο οποίος στα νιάτα του ήταν ο Super Sport, το δώσ' μου στροφή και στρίβο και δεν με περνάει τίποτα. Έχει αυτό το χαρακτήρα ότι ναι μεν είναι πιο χαλαρό, αλλά σου δίνει αυτή τη σπορ διάθεση. Να σου πω και εγώ την άποψή μου του 50. Εσκεμμένα το ανέφερα. Είναι νεανικό το μηχανάκι. Είναι νεανικό το μηχανάκι. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει περιορισμένη εμβέλεια λόγω θέσης οδήγησης. Δεν μπορεί να το πάρει άλλος για να κάνει ταξίδι. Δεν μπορεί να το πάρει ο άλλος για να κάνει κάτι άλλο.
Είναι Για ένα ένα άτομο μηχανάκι. πιστεύω ότι θα έκανε ταξίδι. Βρε, Με περιορισμένο. Ο όχι Μητσάκης ανεβαίνει πάνω και στο παπί και πηγαίνει το γύρο της Ρωσίας. Δεν λέμε τώρα εκεί. Μιλάμε τώρα για φυσιολογικά πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι το οποίο από θέση οδήγησης δεν ενδείκνυται και φυσικά με την κάλυψη του αέρα και όλα αυτά τα πράγματα. Μηδενική. Γιατί εντάξει, θα πας μέχρι τα 170, αλλά άμα είσαι σταθερά σε ένα autobahn με 160 χιλιόμετρα, κάποια στιγμή θα έχει γίνει το κεφάλι σου κουδούνι από τα 160 χιλιόμετρα. Έτσι. Λοιπόν, άρα κατά την προσωπική μου άποψη, αυτό το μηχανάκι είναι ένα μηχανάκι καφετέριας. Εξού και το καφέ, για να πάω να πιεις τον καφέ με ωραίο στυλ, για να κάνεις και τη μαγιά σου, να κάνεις και τον τζαμπουκά σου, να κάνεις και την καγκουριά σου και όλα αυτά τα πράγματα. Ένας άνθρωπος τώρα στην ηλικία τη δική μου, προφανώς θα το έπαιρνε, γιατί όχι ξέρω εγώ, για αυτούς τους λόγους πάλι. Κάπως έτσι. Δεν θα το, αλλά συνήθως οι άνθρωποι που είναι στην ηλικία τη δική μου, που έχουν πάθει αυτό το κρίση μέσης ηλικίας, θέλουν να ταξιδεύουν, θέλουν να βάζουν τις γυναίκες τους από πίσω, θέλουν να πηγαίνουν από την Ελλάδα στην Ισπανία, κάτι τέτοια πράγματα. Οπότε καταλήγουμε σε τι μηχανάκια. VFR. Λοιπόν, έτσι κάναμε και ένα tribute στον πατέρα σου. Δεν είναι κάτι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, Γιώργος. Γιώργο μου, πάμε αντράκι μου. Ήταν ο Ιωάννης και ο Γιώργος και αυτή η υπέροχη μηχανή. Εγώ ήμουν εντάξει, εμφανίστηκα και εγώ λιγάκι. Έχουμε κι άλλα τέτοια βίντεο, πηγαίνετε να τα δείτε όλα. Είναι ένα και ένα. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.